Καλώς ήρθατε! Σε αυτό το σύντομο βίντεο θα σας καθοδηγήσουμε μέσα από και τα 14 προγράμματα του πλυντηρίου σας. Θα μάθετε για ποιο λόγο χρησιμεύει κάθε πρόγραμμα, τη συνιστόμενη θερμοκρασία και πώς να το επιλέξετε με το περιστροφικό κουμπί. Ας αρχίσουμε! Το πρόγραμμα 1 είναι για βαμβακερά, ιδανικό για καθημερινά ρούχα όπως μπλουζάκια, σεντόνια και πετσέτες. Μπορείτε να επιλέξετε θερμοκρασία από κρύο έως 90 βαθμούς Κελσίου, ανάλογα με το πόσο λερωμένα είναι. Για κανονικό φορτίο προτείνονται 40 ή 60 βαθμοί Κελσίου. Το πρόγραμμα 2 είναι το Eco 40-60. Είναι ενεργειακά αποδοτικό για βαμβακερά με ελαφρύ έως κανονικό λερόσιμο. Λειτουργεί καλύτερα σε 40 έως 60 βαθμούς Κελσίου για καθαρισμό με λιγότερη κατανάλωση. Το πρόγραμμα 3 είναι για συνθετικά υφάσματα, όπως πολυεστέρας, μείγματα και αθλητικά. Επιλέξτε θερμοκρασίες από κρύο έως 60 βαθμούς Κελσίου, ιδανικό για πουκάμισα και ελαφριά αθλητικά. Το πρόγραμμα 4 είναι Express, πολύ σύντομο. Γρήγορος κύκλος πλύσης, τέλειος όταν βιάζεστε και τα ρούχα δεν είναι πολύ λερωμένα. Η θερμοκρασία κυμαίνεται από κρύο έως 90 βαθμούς Κελσίου, αλλά οι 30 βαθμοί Κελσίου είναι συνήθως αρκετοί. Το πρόγραμμα 5 είναι επίσης Express, αλλά λίγο πιο μακρύς κύκλος, σχεδιασμένο για μικρά φορτία που χρειάζονται γρήγορη ανανέωση. Συνιστόμενες θερμοκρασίες κρύο έως 90 βαθμούς Κελσίου. Το πρόγραμμα 6 είναι Mixed 40 βαθμοί, ιδανικό για μεικτά φορτία από βαμβάκι και συνθετικά. Λειτουργεί καλύτερα σε 40 βαθμούς Κελσίου. Το πρόγραμμα 7 είναι για μάλινα ή πλύσιμο στο χέρι. Χρησιμοποιήστε το για μάλινες μπλούζες, κασκόλ κλπ. Η θερμοκρασία πρέπει να είναι κρύο έως 40 βαθμούς Κελσίου για να μην συρρικνωθούν. Το πρόγραμμα 8 είναι για ευαίσθητα υφάσματα, όπως δαντέλα, εσώρουχα και μετάξι. Χρησιμοποιήστε κρύο έως 40 βαθμούς Κελσίου, με ήπιο απορρυπαντικό. Το πρόγραμμα 9 είναι για μπουφάν με πούπουλα. Πλένει απαλά μπουφάν τύπου puffer. Επιλέξτε θερμοκρασίες από κρύο έως 60 βαθμούς Κελσίου. Το πρόγραμμα 10 είναι για αθλητικά ρούχα, ελαστικά και αναπνεύσιμα υφάσματα. Χρησιμοποιήστε κρύο έως 40 βαθμούς Κελσίου για ασφαλές, αποτελεσματικό πλύσιμο. Το πρόγραμμα 11 είναι για σκούρα ρούχα και τζιν. Διατηρεί τα χρώματα και αποτρέπει την ξεθόριαση. Χρησιμοποιήστε κρύο έως 40 βαθμούς Κελσίου και γυρίστε τα ρούχα από την ανάποδη. Το πρόγραμμα 12 είναι για λεκέδες όπως φαγητό ή λάσπη. Συνδυάζει νερό και απορρυπαντικό για βαθύ καθαρισμό. Ιδανικό στις 30 έως 60 βαθμούς Κελσίου. Το πρόγραμμα 13 είναι για πουκάμισα, βαμβακερά ή μείγματα. Χρησιμοποιήστε κρύο έως 60 βαθμούς Κελσίου, ανάλογα με το λέρωμα. Το πρόγραμμα 14 είναι Hygiene Plus για επιπλέον καθαριότητα. Ιδανικό για ρούχα μωρού, πετσέτες ή αλλεργικά άτομα. Χρησιμοποιήστε 20 έως 90 βαθμούς Κελσίου με 60 βαθμούς Κελσίου ή παραπάνω για απολύμανση. Υπάρχει και πρόγραμμα Drum Clean που δεν υπάρχει στο επιλογέα. Χρησιμοποιήστε το σε 90 βαθμούς Κελσίου χωρίς ρούχα για καθαρισμό της μηχανής. Τρέξτε το μηνιαία για να αποφύγετε οσμές και συσσόρευση απορρυπαντικού. Τώρα ξέρετε πώς να επιλέξετε το σωστό πρόγραμμα για κάθε ανάγκη πλυσίματος. Απλά γυρίστε το κουμπί, διαλέξτε τη θερμοκρασία και πατήστε Start. Ευχαριστούμε που μας είδατε. Απολαύστε καθαρά φρέσκα ρούχα